Ιαπωνία, μεσημέρι 11 Μαρτίου 2011. Πριν από 10 χρόνια, στα βάθη του Ειρηνικού ωκεανού, 135 χιλιόμετρα από τις βορειοανατολικές ακτές της Ιαπωνίας, συντελέστηκε μία ακόμα μοιραία γεωλογική κίνηση. Η τεκτονική πλάκα του Ειρηνικού υποχώρησε κάτω από την τεκτονική πλάκα της Βορείου Αμερικής, δημιουργώντας τον πέμπτο μεγαλύτερο σεισμό από το 1900 της τάξεως των 9,1 βαθμών Ρίχτερ. Η ενέργεια που απελευθερώθηκε ισοδυναμούσε σχεδόν με την παγκόσμια κατανάλωση ενέργειας που γίνεται από τους ανθρώπους σε διάστημα ενός μήνα. Σύμφωνα με τους επιστήμονες, η Ιαπωνία μετακινήθηκε έως και 2,5 μέτρα πιο κοντά προς την Αμερική, ενώ ο σεισμός ήταν τόσο ισχυρός που μετακίνησε ακόμα και τον άξονα της Γης κατά 25 εκατοστά. Και όμως, ο θάνατος του 2011 δεν θα ερχόταν από το μέγεθος του σεισμού, αλλά από τον ωκεανό. Παρά το γεγονός ότι τα κτίρια είχαν μια πολύ καλή συμπεριφορά και δεν υπήρξε κανένας θάνατος εξαιτίας κάποιης κατάρρευσης, η θάλασσα θα ήταν αυτή που θα σάρωνε τα πάντα στο πέρασμά της, από τα κύματα βαρύτητας που γέννησε ο σεισμός, με τις αναφορές να λένε ότι έφτασαν σε ύψος ακόμα και τα 40 μέτρα και με την ταχύτητά τους να αγγίζει στα 150 χιλιόμετρα την ώρα. Το τσουνάμι συμπεράσισε κτίρια, σπίτια και αυτοκίνητα κατά τόπους έως και 20 χιλιόμετρα μέσα στο εσωτερικό της στεριάς, πλημμυρίζοντας συνολικά 470 τετραγωνικά χιλιόμετρα της βορειοανατολικής Ιαπωνίας. In the Sendai area, Miyagi Prefecture, north of Japan. For those of you who have just tuned in to NHK World, a major earthquake hit Japan Friday afternoon about an hour and 10 minutes ago. Japan's meteorological... Οι καταγεγραμμένοι θάνατοι ήταν πάνω από 18.000, οι αγνοούμενοι πάνω από 17.000, ενώ ο σεισμός προκάλεσε βλάβες στο σύστημα ψήξης των πυρηνικών αντιδραστήριων της Φουκουσίμα, εκλείοντας επικίνδυνα ποσοστά ραδιενέργειας στο εξωτερικό περιβάλλον, ανεβάζοντας στα ύψη την αγωνία των Ιαπώνων που μάζευαν τα κομμάτια της μετά από αυτόν τον τεράστιο σεισμό.